There's a fire starting in my heart, reaching a fever pitch, it's bringing me out the dark. Finally, I can see you crystal clear. Go ahead and sell me out and I'll lay your shit bare. See how I'll live with every piece of you. Don't underestimate the things that I will do. There's a fire starting in my heart, reaching a fever pitch, it's bringing me out the dark. The scars of your love remind me of us, they keep me thinking that we almost had it all. The scars of your love, they leave me breathless, I can't help feeling we could have had it all. Rolling in the deep, you're gonna fall. Rolling in the head, my heart is inside your hand, but you played it to the beat. Baby, I have no story to be told, but I've heard one onion, I'm gonna make your head burn. Think of me in the depths of your despair. Make a home down there, as mine sure won't be shared. The scars of your love remind me of us, they keep me thinking that we almost had it all. The scars of your love remind me breathless, I can't help feeling we could have had it all. I wish you never had met me. Rolling in the deep, Are gonna fall. Rolling in the you had my heart I inside your hand, but you played it to the beat. we could have had it Never all. met me. Rolling in the Tears deep, are gonna fall. Rolling in you the had my heart Don't I wish you inside your never hand, met me, but you played it to the beat. Throw your soul through every open door. Count your blessings to find what you look for. Turn my sorrow into treasure gold. Pay me back in kind and reap just what you sow. We could have had it all. We could have had it all. it all, it all, it all. We could have had it all. Rolling in the deep, you had my heart inside your hand, but you played it to the beat. We could have had it all. Rolling in the deep, you had my heart inside your hand, but you played it, you played it, you played it, you played it to me. Wow, πολύ δυναμική αρχή. Τέλεια. Και μουσική και χορός. Και εμείς είμαστε εδώ. Για άλλο ένα Σάββατο, εμείς είμαστε εδώ. Πιστοί στο ραντεβού μας, 5:30 και ελπίζω και οι φίλοι μας. Ουφ, κουράστηκα που χόρεψα λίγο. Για να σε ξεκουράσω θα σας πω και στο πρώτο θέμα. Και το πρώτο μας θέμα είναι άκρος δημιουργικό και σήμερα η εκπομπή μας θα είναι πραγματικά πολύ δημιουργική. Ναι, συγγνώμη. Πόσες φορές να το πούμε ότι η εκπομπή μας είναι πάντα δημιουργική. Πάντα έχει νεανικά θέματα, της ενδιαφέρον. Καλή, είναι δημιουργική γιατί οι νέοι της Κύπρου έχουν πολλά ταλέντα και συγκεκριμένα στις δημιουργικές δραστηριότητες. Κάπως έτσι μας κάλεσαν και οι μαθητές της Τεχνικής Α να πάμε και να καταγράψουμε εκεί και να δούμε τις δικές τους όλες τις δημιουργίες που κάνανε εκεί πέρα. Θες να δεις, δεν είσαι περίεργο? Ναι, και σου λέω ότι είναι δημιουργίες που χρειάζονται κόπο Σίγουρα. και προσπάθεια. 100%. Πάμε. Οι μαθητές της Αλφατεχνικής Λευκωσίας, μετά από μελέτη και έρευνα, κατασκεύασαν χρήσιμες και πρωτότυπες ευρεσιτεχνίες, όπως συναρμολόγηση και βελτίωση παλιών αυτοκινήτων, συσκευή παραγωγής καρβούνων με οικολογικό τρόπο, καθώς επίσης και κατασκευή νομίσματος και νομισματοθήκη για την Κυπριακή Προεδρία της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Κυριάκο, θέλουμε να μας περιγράψετε λίγο την κατασκευή σας και ποια υλικά χρησιμοποιήσετε. Μια μηχανή περιστροφική που κάναμε τη σεντομή και δείχνουμε τα εσωτερικά της μέρη. Η μηχανή αυτή ήταν από παγιό αυτοκίνητο και
Ήταν σε πολύ καλή κατάσταση και πρέπει να την καθαρίσουμε και να την ξαναπιατήσουμε, να την συντηρήσουμε. Η κατασκευή μας είναι το κυβότιο με ταχυγήτο. Οι δυσκολίες που αντιμετωπίσαμε είναι ότι ήταν αγιωμένο, η κατάσταση του ήταν απεριγραφτή και το κόψαμε σε τομές για να φέρεται η εσωτερική λειτουργία του κυβωτίου του ταχυγήτου. Μπορούμε δηλαδή μέσω των παλιών αυτοκινήτων να κάνουμε κάτι καινούριο. Δεν πετάμε τα παλιά σιέρα, να κάνουμε καινούργια. Από τι αποτελείται η κατασκευή σας? Αποτελείται από 3 συστήματα, όπως σύστημα ανάρτησης, σύστημα πέδησης και σύστημα μηχανικής κίνησης. Αυτή η συσκευή βρίσκεται στο μέρος του αυτοκινήτου, όπου δίνει την κίνηση. Παναγιώτη, θέλουμε να μας περιγράψετε λίγο την συσκευή που μόλις είδαμε. Αυτή η συσκευή που κατασκευάσαμε μαζί με τον καθηγητή μας είναι μια συσκευή ειδική για να κατασκευάζει κάρβουνα. Αποτελείται από διάφορα μέρη, όπως τη βάση που όλη η συσκευή είναι σιδερένια όπως και αυτή. Στο πάνω μέρος της συσκευής τοποθετούμε ένα δοχείο σιδερένιο και βάζουμε μέσα όσα ξύλα θέλουμε για να κατασκευάσουμε τα κάρβουνα. Μετά βάζουμε μια βάση πάλι από σιδερένιους δοχεία και στο κάτω μέρος της βάσης τοποθετούμε ένα πύραυλο γκαζιού όπου αυτός αναφλέγεται και βγάζει φωτιά και έτσι καίονται τα ξύλα μας. Στο γύρω μέρος που βάλουμε τα ξύλα μαζί με τα κασόνια μας στα σιδερένια τοποθετούμε άμμον για να μονώνεται καλύτερα ο χώρος μας που ζεσταίνονται τα ξύλα για να μην έχουμε απώλεια θερμοκρασίας. Σε 20 λεπτά τα κάρβουνα είναι έτοιμα. Αυτή είναι η συσκευή που μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε στο σπίτι μας ή σε οποιοδήποτε άλλο χώρο για να παράγουμε ήδη τα κάρβουνα. Μην θέλουμε να αγοράζουμε τα κάρβουνα μας. Αυτά τα κάρβουνα διαρκούνται παραπάνω ώρα από τα άλλα. Είναι οικονομική αυτή η κατασκευή που κάνετε? Είναι εύκολη, μπορεί να την κατασκευάσει οποιοδήποτε? Οποιοδήποτε μπορεί να την κατασκευάσει, επειδή είναι εύκολη συσκευή με πολύ απλά υλικά. Δηλαδή με παγιά υλικά που μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε, να πετάξουμε, μπορούμε να κάνουμε αυτή τη συσκευή. Γιατί θέλω να μου πεις πού θα χρησιμοποιηθούν αυτές οι κατασκευές που κάνετε? Θα μπουν πάνω σε ένα νομίσμα. Τούτο θα μπει από τη μία πλευρά του νομίσματος και ένα δεύτερο θα μπει από την πίσω. Εσύ ποιο είναι αυτό το σχέδιο που σχεδιάζεις που θα μπει στη μία πλευρά του νομίσματος? Αυτός ο οποίος βρίσκεται και στην αυλή του σχολείου μας, είναι το σύμβολο του σχολείου μας. Η Ιφηγένεια τι συμβολίζει το Περιστέρι? Το Περιστέρι συμβολίζει την ειρήνη και την ελευθερία. Είναι καταρχήν με συλλεκτικά κομμάτια τα νομίσματα. Είναι από καθαρό ασήμι. Η διαδικασία είναι χρονοβόρα? Η διαδικασία είναι εύκολη, δεν υπομονετική αρκετά. Τι κατασκευάζετε? Κατασκευάζουμε μια ξυλίνη κατασκευή μου, η οποία θα δοθεί σαν δώρο στους αντιπροσώπους της τεχνικής εκπαίδευσης σε όλη την ευρωπαϊκό χώρο. Από τι υλικό είναι κατασκευασμένη αυτή η κατασκευή? Από κυπριακό μπεύκο. Ποια είναι η διαδικασία η οποία ακολουθήσατε? Μετά από τη χάραξη μας πάνω στο ηλεκτρονικό μηχανήμα το CNC, το έχουμε φέρει κάτω στο εργαστήριο μας για αποπεράτωση και ρεαλίσμα και μετά να το βερνικώσουμε. Αυτή η διαδικασία ήταν χρονοβόρα, πόσο χρόνο σας πήρε μέχρι να το ολοκληρώσετε? Μας πήρε περίπου 2 μήνες. Εξαιρετικές ιδέες και μου αρέσει εμένα να βλέπω τους νέους που δουλεύουν τόσο σκληρά και βγαίνει το αποτέλεσμα και είναι περήφανοι για αυτό που καταφέρνουν. Πραγματικά είναι έτσι όπως τα λες και ένα βραβείο από το Πανεπιστήμιο Λευκωσίας δεν έρχεται έτσι τυχαίο. Δεν νομίζω, καθόλου δεν νομίζω. Γιατί άλλωστε όταν δουλεύει σκληρά, κύριε Μάριε, πάντα το αποτέλεσμα βγαίνει καλό και είσαι υπερευχαριστημένος. Βλέπεις τα παιδιά πόσο χαρούμενα ήτανε. Μ' αρέσει πάρα πολύ όταν με λες, κύριε Μάριε. Ναι, και γιατί μου φτιάχνεις τη διάθεσή μου, θα σε πάω πάλι σε δημιουργικές δραστηριότητες από μαθητές. Μαρία μου, πάντα παρουσιάζουμε δημιουργικές δραστηριότητες στην εκπομπή μας. Πόσες φορές να το πούμε? Να το πούμε ακόμη μία φορά. Έτσι για να ξέρεις. Και συγκεκριμένα πες μου, ναι.
Συγκεκριμένα τώρα θα πάμε να δούμε ένα θέμα όπου είναι οι μαθητές και οι μαθήτριες του Λυκείου της Βεργίνας, στη Λάρνακα που είναι αυτό το Λύκειο, οι οποίοι κατάφεραν, άκου τώρα, να παντρέψουν την ποίηση με το θέατρο. Ακριβώς έτσι όπως τα λες είναι. Μαζί με τον ποιητή Άντι Κανάκη, το θέατρο συνάντησε την ποίηση. Όλοι γίνονται αποφυρμένοι, σαν τον ήλιο που ανατέλει. Και ένας χάνονται, χορεύοντας στο φως της μέρας. Συνάντηση είχε η ποίηση με το θέατρο. Ο γνωστός Κύπριος ποιητής Άντης Κανάκης επισκέφτηκε τους μαθητές του Λυκείου Βεργίνας στο μάθημα της θεατρολογίας με στόχο την προσέγγιση του ποιητικού λόγου από τους μαθητές μέσα από το θέατρο. Αλέξη μου, τι νομίζεις σου προσφέρει το μάθημα της θεατρολογίας? Το μάθημα της θεατρολογίας με βοηθά για να ανοίξω την έκφραση μου, να καταλάβω πώς να χρησιμοποιώ σωστά τα συναισθήματα μου, να μπορώ στην κοινωνία να μπορώ να ανοίγω πιο εύκολα. Αν το χρησιμοποιήσω σωστά το μάθημα αυτό, σίγουρα θα με βοηθήσει για να μπορώ να εκφράζομαι στη ζωή μου μετά και να δείχνω σωστά αυτά που πιστεύω. Έλενα μου, σήμερα συνδυάσατε τον ποιητικό λόγο με το θέατρο. Πιστεύεις είναι ένας τρόπος έτσι για να διηγείρει το ενδιαφέρον των μαθητών και για την ποίηση? Ναι, ο κύριος Κανάκης σήμερα μίλησε μας και για την ποίηση και για το θέατρο και σήμερα οι νέοι δεν ασχολούνται καθόλου σχεδόν με την ποίηση και με τα λόγια το έκαμε μας να ενδιαφερθούμε να διαβάσουμε ποίηματα. Πόσο σημαντικό πιστεύετε είναι το μάθημα της θεατρολογίας στη μέση εκπαίδευση? Το μάθημα της θεατρολογίας είναι λίγα χρόνια που έχει μπει στο σχολείο στη μέση εκπαίδευση. Πιστεύω είναι ένα πολύ σημαντικό μάθημα για τον λόγο, όπως είπαν και τα παιδιά, είναι ένα μάθημα το οποίο προσφέρει στα παιδιά χαλάρωση, ξεκούραση και τους μαθαίνει να διαχειρίζονται σωστά τα συναισθήματά τους. Είναι το μάθημα το οποίο θα δώσει αύριο στα παιδιά τη σωστή συμπεριφορά προς τους έξω, γιατί μέσα από το μάθημα μας προσπαθούμε να κάνουμε τα παιδιά να καταλάβουν ότι τελικά και η ζωή είναι ένα θέατρο. Το μάθημα της θεατρολογίας με τον κύριο Σπύρο συνήθως περιλαμβάνει θεατρικά παιχνίδια που κάνουμε οι ίδιοι μαθητές μαζί με τον καθηγητή μας. Βλέπουμε ταινίες, θεατρικές παραστάσεις, ή σύγχρονες ή παλιές. Εμένα μη με γυρεύετε με τη φωτογραφία. Πολλούς έτσι γυρεύουν, μα κανένα δεν βρίσκουν. Εμένα θα με βρείτε στον πενταδάκτυλο, μικρό δεντρί μες στα πολλά καταπράσινο, μπροστά στον ήλιο, την αυγή γεμάτο χρυσοστάλες. Κύριε Άντι Κανάκη, ποιο ήταν το μήνυμα που σήμερα θέλατε να μεταδώσετε στους νέους? Το μήνυμα που ήθελα να μεταδώσω στους νέους είναι ότι αυτοί που θα ασχοληθούν με το θέατρο ή αυτοί που ενδιαφέρονται ή βλέπουν θέατρο να γνωρίζουν ορισμένα πράγματα για το σύγχρονο θέατρο και τους ανάλυσα τη θεωρία του Κωνσταντή Στανισλάβσκι. Αυτή η θεωρία είναι πολύ απλή, είναι και πολύ δύσκολη. Πώς ένας να χρησιμοποιεί τα βιώματα του για να παρουσιάζει έναν ρόλο, τις εμπειρίες του, τα συναισθήματα του και η επικοινωνία που μπορεί να αναπτύξει στη σκηνή και με τους θεατές. Είμαι πολύ ευτυχισμένος σήμερα γιατί η δημιουργικότητα έχει την τιμητική της στην εκπομπή μας. Και τι όμορφη δουλειά. Όντως είναι πάρα πολύ όμορφη δουλειά. Και ξέρεις, και η ποίηση και το θέατρο είναι μορφές οι οποίες εκφράζουν τον άνθρωπο. Είναι τρόπος εκτόνωσης. Ακριβώς έτσι όπως τα λες είναι. Ναι. Πάμε να ακούσουμε ακόμα ένα τραγουδί όμως από τους Remedy και μετά θα έρθουμε να τους γνωρίσουμε κιόλας. You believe in where you cried as you turn to walk away. You walked away, yeah. Cruel looks and the false accusations, mean looks and selfish frustrations. Never thought they would throw it all away. You threw it all away. And I'm a little bit lost without you. And I'm a bloody big mess inside.
I'm a little bit lost without you. This ain't a love song, this is goodbye. This ain't a love song, this is goodbye. I've been lost, I've been out, I've been losing. I've been tired, I'm a hurt of confusion. I've been mad, I'm the kind of girl that I'm not. Kind of girl that I'm not. Going down, but I'm coming back fighting. Maybe scared and a little bit frightened. I'll be back, I'll be coming back to life. I'll be coming back to life. I'm a little bit lost without you. I'm a bloody big mess inside. I'm a little bit lost without you. This ain't a love song, this is goodbye. This ain't a love song, this is goodbye. You can try, but you'll never keep me down. You can try, but you'll never keep me down. I won't be lost, I won't be down. I won't be lost, I won't be down. And I'm a little bit lost without you. And I'm a bloody green mess inside. And I'm a little bit lost without you. This ain't a love song. You can try, but you'll never keep me down. You can try, but you'll never keep me down. You can try, but you'll never keep me down. Never keep me down. Never keep me down. I may be lost, but I'm waiting to be found. Somehow, gonna make it alright, but not right now. I know you're wondering when. You're the only one who knows that. Someday, somehow, gonna make it alright, but not right now. I know you're wondering when. Well, I'd hope that since we're here anyway, we could end up saying things we've always needed to say. So we could end up staying. Now the story's played out like this, just like a paperback novel that's rewrite an ending that fits instead of a Hollywood horror. Nothing's wrong, just as long as you know that someday I will. Someday, somehow, I'm gonna make it right, but not right now. I know you're wondering when. You're the only one who knows that. Someday, somehow, gonna make it right, but not right now. I know you're wondering when. You're the only one who knows that. How the hell did we wind up like this? Why weren't we able to see the signs that we missed and try and turn the tables? Now the story's played out like this, just like a paperback novel. Let's rewrite an ending that fits instead of a Hollywood horror. Nothing's wrong, just as long as you know that someday I will. Someday, somehow, gonna make it right, but not right now. I know you're wondering when. You're the only one who knows that. Someday, somehow, gonna make it right, but not right now. I know you're wondering when. You're the only one who knows that. I know you're wondering when. You're the only one who knows that. I know you're wondering when. Πάμε να γνωρίσουμε τα παιδιά. Ναι, γιατί ήταν καταπληκτικά. Σου άρεσαν, Yes. Welcome. Hello.
How are you? Good, thank you. Oh, nice. Just tell us what are your names? I'm Hedda. That's Isam. I'm Sarah. That's Mario, and that's Joshua. Oh, nice to meet you guys. Where are you from? I'm from Norway. I'm Canadian Cypriot from a Palestinian origin, so Okay. mixed. Syrian Lebanese, yeah. American Lebanese. Okay. And Cypriot, English, and Mauritian. and you were at the same school. That's how you met. Yeah. In Limassol. Yeah. Oh, nice. How did the name Remedy came out? Well, we had to kind of come up with a name last minute because we were doing a talent show, and it was kind of show where? at our school, and nice. it was the first thing that like we thought of, and we all agreed that we liked it, so we just went with it. Nice. Cool. And you're all 13 years old. Isam, Hedda, and I are 13, and Mario and Joshua are 12. And you want to be singers? Maybe. Oh, you want to be a band? Like, which is the band that you like the most? I think Nickelback. So, we're gonna hear another song. Yeah. Θα ακούσουμε ακόμα ένα τραγούδι από τους Remedy. Όμως εμείς πρέπει να σας αποχαιρετήσουμε. Και θα μας αποχαιρετήσουν τα παιδιά. Μέχρι το επόμενο Σάββατο, εσείς μπορείτε να μας επισκέπτεστε στην ιστοσελίδα μας www.imastedho.com ή στο Facebook, στο Είμαστε Εδώ με ελληνικούς χαρακτήρες, ή για τους πιο παραδοσιακούς στα τηλέφωνα που βλέπετε κάτω από τις οθόνες σας. Μέχρι το επόμενο Σάββατο να περνάτε καλά και εμείς θα είμαστε εδώ στις 5:30. Τα είπε όλα, δεν έμεινε τίποτα. Φιλιά! I've been roaming around, always looking down at all I see. Painted faces fill the places I can't reach. You know that I could use somebody. You know that I could use somebody. Someone like you, and all you know, and how you speak. Countless lovers under cover of the streets. You know that I could use somebody. You know that I could use somebody. Someone like you. Someone like you. Off in the night while you live it up, I'm off to sleep. Raging roars to shape the poet and the beat. You know that I could use somebody. You know that I could use somebody. Someone like you. Someone like you.
I've been roaming around, always looking down, and all I see